ደቀ መዝሙር ቆመው ባያቸው ጊዜ እናቱን ሴትዮ በጌታ መስቀል አጠገብ እናቱ የእናቱን እህት የቀለዮጳዊት ማርያምና ማርያም መግደላዊት ቆመው ነበር። Υπάρχει μια γκάμα από στρώματα που μένουν στο μεταξοχείο. Μπορεί να βρεις έναν πλούσιο, μετά να δεις έναν φτωχό, μετά να δεις έναν της μέσης τάξης, να βρεις και ένα μετανάστη, και όλοι αυτοί κατά τον τρόπο μπορούν και συνυπάρχουν. Αν ας πούμε υπάρχει καλή θέληση. Ίσως οι θαραλέοι θα έλεγα έρχονται να μείνουν εδώ αδιαφορώντας για όλες τις αντίξωες συνθήκες που μπορεί να προκύψουν. Πάρα πολλοί μου είπαν ότι είσαι τρελή, πας να μείνεις στο μεταξουργείο μόνη σου και το θεωρούσαν τελείως παράλογο. Αλλά δεν αισθάνεσαι ότι υπάρχει κόσμος που γνωρίζει τι κάνεις, ξέρει τις κινήσεις σου και σε παρακολουθούν με την καλή έννοια. Δηλαδή έρχονται οι φίλοι μου και είναι ο κύριος που μένει απέναντι και τους λέει «Είναι πάνω, χτυπήστε». Μείγμα. Κλασικά σχόλια. Είναι η ώρα του παιδιού. Είναι το βλέμμα, είναι τα βλέμματα. Και ο φόβος, δηλαδή κάποιος θα μαζέψει την τσάντα της, σαν εγώ θα εμφανιστώ πίσω. Κάποιος θα πει στο παιδί του, ξέρεις κάτι, θα σε φάει αυτός άμα δεν προσέχεις, αν δεν φας το φαγητό σου. Ξέρεις, εντάξει, το κλασικό, περνάμε από όλους τους ποδοσφαιριστές που έχουν περάσει, ας πούμε, από την Αθήνα, δηλαδή, Καρεμπέ, Εκείνη, ούτε κι εγώ, δηλαδή, έχω χάσει τον αριθμό, ας πούμε, εντάξει. Φράπα, φίλε. Εδώ μένεις, στο μεταξουργείο, Όχι, εγώ γεννήθηκα στη Θεσσαλονίκη, Βένια. Αλλά μένεις εδώ όμως. Εδώ μένω πολλά χρόνια, έχω 15 χρόνια που μένω. 15 χρόνια. Καλά, εσύ πρέπει να τα έχεις δει όλα όμως εδώ πέρα, έτσι, στο μεταξουργείο. Δηλαδή όλες τις αλλαγές εδώ. Πού μένεις καταρχάς, πού, σε ποια περιοχή μένεις? Βοτανικό μένω. Προς εκεί, Όχι, βοτανικός είναι από εδώ πίσω. Πώς φαίνεται η περιοχή εδώ στο μεταξουργείο? Μερικές φορές είναι καλά, μερικές φορές άσχημα, ο κόσμος είναι περίεργος, αντιμετωπίζει προβλήματα, δεν ξέρουν να συμπεριφέρονται, δεν ξέρουν να μιλάνε. Αντιμετωπίζεις ρατσισμό, αντιμετωπίζεις πολλά και πάρα πολλά περίεργα πράγματα. Που η ζωή δεν είναι έτσι. Η ζωή είναι διαφορετικά. Ο κόσμος σκέφτεται πολύ περίεργα και πολύ διαφορετικά. Ναι, δεν αποδέχεται το διαφορετικό. Βλέπουνε, όχι, το κάθε τι το βλέπουν ανάποδα. Δεν βλέπουν τον κόσμο να τον κοιτάξουν φυσιολογικά, να πούνε ότι είναι αυτός είναι ένας άνθρωπος, αυτή είναι μια κοπέλα. Να τους βλέπουν σαν ανθρώπους. Τους βλέπουν πολύ περίεργα και πολύ ρατσιστικά. Ναι. Αν αυτό σε νικήσει, αν αυτό το αφήσεις να σε καταπιεί και εσύ αρχίζεις και η άμυνά σου, αυτό είναι η οργή, ο θυμός. Οπότε, ας πούμε, αρχίζει και κατά κάποιο τρόπο ανεξέλεγκτα εκφράζεις το θυμό σου, καυγαδίζεις με τον καθένα, ας πούμε, δίνεις τροφή για αυτούς. Αν όμως αντιθέτως αντιστρέψεις τον όρο και εκεί που άλλος, ας πούμε, σου σχολιάζει, του μιλήσεις, ας πούμε, καθαρά, ανοιχτά, ωραία μέρα, πώς είστε κτλ. Αυτός αμέσως μπαίνει στη θέση του, χωρίς να έχεις εμπλακεί σε μια ιδιαίτερη διαδικασία. Με πάρε 3 και 20. Ευχαριστώ. Τώρα, όπως ήρθε ο κύριος και πήρε το ψωμί, είχε τα αφήσει στο ποδήλατο έξω, πιάσανε λιγάκι τη συζήτηση με τη γυναίκα μου και όσο να φύγει, του είχαν πάρει το ποδήλατο.
Το μόνο που γίνεται στη γειτονιά μας είναι να κλέβουν καμιά τσάντα. Δεν έχουμε τίποτε άλλο. Και να ανοίγουν και κανένα διαμέρισμα. Όλο αυτό δεν έχουμε. Προσπάθεια να κόψω τα ναρκωτικά και είμαι στη μεθαδόνη, το οποίο έχω 1,5 χρόνο στη μεθαδόνη, πίνω 115 μιλιγκράμμ γιατί ήμουν πολύ ανεβασμένη στην ηρωίνη και με λίγα λόγια όταν δεν ήμουν το ξενώνα έμενα στον δρόμο. Έχει εμφανιστεί, λέω, ένας καινούργιος καλλιτέχνης στη γειτονιά. Εκείνος εκεί που κάνει αυτό το τριαντάφυλλο. Το έχει κάνει εκεί, το έχει κάνει εκεί πέρα. Εδώ γίνεται, εντάξει, γίνεται φοβερή κατάσταση με τα γκραφίτι. Πολύ όμορφα. Σε απίστευτα σημεία. Πολύ όμορφα. Εδώ είναι άλλος ένας ωραίος χώρος που τώρα ξεκίνησε να λειτουργεί, τελευταία 2 χρόνια. Είναι οι Circus Days. Εδώ γίνονται εργαστήρια, κλόουν, ζογκλέρ, γενικότερα τσίρκο. Ναι. Τι να κάνω εγώ. Έλα να παίξουμε πάσες. Δεν το περίμενες αυτό, φίλε, δεν το περίμενες.